την τακτική μας Γενική Συνέλευση της Ένωσης Προσωπικού Λιμενικού Σώματος Νοτιού Πελοποννήσιου. Μια συνέλευση για να συζητήσουμε τα προβλήματά μας και κυρίως να θέσουμε όραμα και στρατηγικές για το μέλλον, αυτή τη δύσκολη εποχή. Έχουμε προσκαλέσει και μας τιμά με την παρουσία του ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, ο κ. Γιώργος Δεβάκος, ο οποίος και αυτός θα μας κάνει παρεμβολές και να θέσουμε μια καινούργια στρατηγική της Ένωσης μαζί με τη Ομοσπονδία. Με χαρά και εγώ ανταποκρίθηκα στο κάλεσμα της Ένωσης Νοτιού Πελοποννήσου. Να είμαι σήμερα εδώ, προσπαθώ όσο μπορώ περισσότερο να βρίσκομαι κοντά στους συναδέλφους σε αυτή τη δύσκολη χρονικά εποχή που όλοι βιώνουμε μεγάλα και τεράστια προβλήματα. Το λιμενικό σώμα αυτή την περίοδο έχει πάρα πολλά προβλήματα τα οποία έχουν να κάνουν κυρίως με τον προϋπολογισμό του. Οι δαπάνες έχουν μειωθεί σε τέτοιο τραυματικό επίπεδο για το σώμα που πλέον υπάρχει πρόβλημα στη λειτουργία και στην αποτελεσματικότητά του. Κάθε μέρα οι υπηρεσίες βιώνουν τεράστια προβλήματα και δυσλειτουργίες που δεν μπορούν να ανταποκριθούν πλέον σε αυτά που έχει απέτηση η ελληνική κοινωνία και ο Έλληνας πολίτης. Αυτό όμως ο λιμενικός το βιώνει ως προσωπικό του πρόβλημα, δίνοντας το περίσσευμα της ψυχής του καθημερινά, με όλα αυτά που έχει υποστεί όλο το προηγούμενο διάστημα, με περικοπές μισθών, με ιατροφαρμακευτική περίθαλψη ανύπαρκτη, με εξοπλισμούς και μέσα τα οποία πλέον δεν μπορούν να ανταποκριθούν στις ανάγκες της εποχής. Προσπαθώντας λοιπόν να κάνει μόνος του αυτά που η πολιτεία όφιλε να δώσει όλο το προηγούμενο διάστημα, που οφείλει να δίνει πάντα στα στελέχη των σωμάτων ασφαλείας και στις ένοπλες δυνάμεις για να μπορούν να λειτουργήσουν και να προσφέρουν το αγαθό της ασφάλειας στην ελληνική κοινωνία αυτή τη δύσκολη περίοδο που βιώνει ο τόπος και η χώρα. Έτσι σήμερα λοιπόν εδώ θα ακούσω ευλαβικά όλες τις φωνές των συναδέλφων μου, όλα τα προβλήματά τους. Θα λύσω όσες μπορώ από τις απορίες που έχουν και θα μεταφέρω άμεσα στην πολιτική και στρατιωτική ηγεσία, σε όλη την κυβέρνηση και στα κόμματα του Ελληνικού Κοινοβουλίου τα προβλήματα αυτά, για να ξέρουν πού έχουν φτάσει και πού έχουν οδηγηθεί πλέον τα στελέχη του λιμενικού σώματος και όλοι οι ένστολοι.